Εδώ βλέπουμε ένα εξαιρετικό διαμέρισμα 56 τετραγωνικών στην Άνω Κυψέλη, στο Λόφο Λυκώνος κοντά, 5ου ορόφου Ρετυρέ. Βλέπουμε εδώ μπροστά τη βεράντα, στην πρόσωψη, μια μεγάλη βεράντα. Εδώ βλέπουμε το χώρο του σαλονιού όπως μπήκαμε από την είσοδο, με ενιαία την κουζίνα, ανακαινισμένο τώρα στο τέλος του 2024. Βλέπουμε εδώ που έχει ένα χώρο, θέση για το πλυντήριο με την αποχέτευση, μπορεί κάποιος να ντύσει, να βάλει μέσα κεράφια. Προχωρώντας προς τα μέσα βλέπουμε το μπάνιο και ακολούθως το υπνοδωμάτιο, το οποίο έχει απεριόριστη θέα. Βλέπουμε τα τουρκοβούνια, τον ημιτό απέναντι και το λυκαβητό. Και δίπλα στο υπνοδωμάτιο έχουμε ένα χώρο το οποίο έχει την ντουλάπα, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν βεστιάριο ή κάποιος να βάλει και ένα γραφείο. Μια εξαιρετική πρόταση και για επένδυση είτε για ιδιοκατοίκηση. Ένα εξαιρετικό διαμέρισμα σε ένα πάρα πολύ καλό σημείο στα σύνορα Κυψέλης και Γαλατσίου.